Έπειτα να είσαι στην άλλον καλύτερα και να είμαστε πιο. Θες να πεις να κατουργήσεις. Εμείς και σώμαστε. Πάμε, Μιλόπουλος Χρήστος. Πάμε! Τώρα! Έφυγε! Πόνασα εγώ. Μαλάκα, έλα δεις από εδώ πως φαίνεται. Πόνασες. Όχι! Έρχομαι. Μαλάκα! 3. Βλέπω και πέφτω. Ραμαντάνης Σταύρος. Μαλάκα, τώρα δεν πέρασε. Έβγε ο Πέτρος! Πέτρος Μασονόπουλος. Ρε, από εδώ δεν φαίνεται πολύ πιο ψηλά. Ναι. Τελικά καμάρες είναι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Ρε πλάκα, μην βρούμε το μαλάκα, δεν μπορώ. Να έχω σηκώνεις με. Περιμένετε! Ζητήσα να πεις να φύγω. Φεύγω εγώ! Μαλάκα, μην πας από εδώ. Βουτάω! Μην βγάζεις ακόμα. Άντε! Πες το. Ναι! Αδείο μάνα! Αδείο μάνα λέει. Σου λένε πως αυτό που είχα στο χέρι μου ξελίθηκε. Άντε ρε πάρει, τα χέρια ρε πάρει. Yeah.